Εδώ στο Hudson River, από τη μεριά της Νέας Υόρκης. Κοίταξε τι φτιάχνουν, ποδηλατόδρομο, πεζόδρομο. Και εμείς εδώ στην Καλαμαριά έχουμε Θεσσαλονίκη, έχουμε όλη αυτή την παραλιακή ζώνη και δεν μπορούν να φτιάξουν τίποτα οι άχρηστοι. Εδώ απέναντι το Νιου Τζέρσι, εδώ στο ποτάμι, από τη μεριά της Νέας Υόρκης, ποδηλατόδρομο, πεζόδρομος, από τη μια άκρη στην άλλη. Και η δική μας η πόλη, η Θεσσαλονίκη, είναι στα χάλια της. Δεν μπορούν να φτιάξουν τη ζώνη την παραλιακή μέχρι την Καλαμαριά, από το κέντρο να φτιάξουν ένα ωραίο έργο όπως σε όλα τα αναπτυγμένα κράτη του κόσμου. Κρίμα, την πατρίδα μας. Μέσα στο πράσινο, πολιτισμός. Τι να λέμε. Δυστυχώς. Από τη μια άκρη στην άλλη στο Hudson River, ποδηλατόδρομο, πεζόδρομο, μέσα στο πράσινο. Ελπίζω οι δικοί μας, οι άρχοντες, οι δήμαρχοι, μπας και ανοίξουν τα μυαλά τους και φτιάξουν κάτι. Πολιτισμός, κοίτα.